Πάμε και στη Λάρνακα, στο Σταύρο Χαλισάβα. Είναι προεκλογικός, έτσι. Βέβαια, είναι μια πεπατημένη που τη βλέπουμε τα τελευταία χρόνια. Ναι. Από τη στιγμή που είμαι. Μα όχι τα τελευταία χρόνια, από τη δημιουργία τη. Αυτό, και... αυτό που θα έλεγα είναι από τη στιγμή που βρίσκομαι στον χώρο τη δημοσιογραφία, αυτό θυμάμαι τώρα ναι, και βλέπω μπροστά μου από πρώτα. Ναι. Υπήρχαν και εποχές που ήμουν αγέννητο Σταύρο. Δεν θυμούμαι. Σωστά. Εγώ θυμούμαι, μα γίνει μια ερώτηση τώρα. Λοιπόν, πάμε στην Λάρνακα. Σταύρο, καλημέρα. Καλημέρα, Σταύρο. Καλημέρα, Σταυριανή. Σταύρο, κυρίες και κύριοι. Κάνουμε αρχή με ένα θέμα από το αστυνομικό μας δελτίο. Πυρκαγιά σε όχημα σημειώθηκε στις 3:25 τα ξημερώματα στα Λιβάδια. Στο σημείο έσπευσαν από τον πυροσβεστικό σταθμό Ρόκλινης δύο στελεχωμένα οχήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας, μέλη της οποίας κατέσβησαν την πυρκαγιά. Να πούμε πως από την πυρκαγιά το όχημα έπαθε εκτεταμένες ζημιές. Η σκηνή αποκλείστηκε από την αστυνομία και φρουρείται. Σήμερα με το πρώτο φως αναμένεται να γίνουν έρευνες από την πυροσβεστική, την ηλεκτρομηχανολογική υπηρεσία και την αστυνομία και να διαφανούν τα ακριβή αίτια πρόκλησης της πυρκαγιάς. Όμως παρά το curfew, το λεγόμενο, είχαμε πολλές πυρκαγιές έψεις. Ναι, αλλά δεν έχει διαφανεί Σταυριανή αν είναι εμπρισμό στο συγκεκριμένο ή αν είναι από ηλεκτρομηχανολογικά αίτια του οχήματος. Ναι. Όσον αφορά το μέτωπο της πανδημίας, να πούμε πως στη Λάρνακα χθες λήφθηκαν 3.651 δείγματα, εντοπίστηκαν 4 θετικά αποτελέσματα, με το ποσοστό θετικότητας να φτάνει το 0,11%. Η εικόνα που παρουσιάζει η Λάρνακα είναι πάρα πολύ καλή. Ενώ στο νοσοκομείο της πόλης μας νοσηλεύονται 8 ασθενείς με κορονοϊό. 7 είναι στον θάλαμο COVID και 1 στη μονάδα αυξημένης φροντίδας. Και όσον αφορά τους ελέγχους της αστυνομίας, το τελευταίο 24ωρο ήταν 700 και δεν εντοπίστηκε καμία καταγγελία. Μάλιστα. Ωραία, σε ευχαριστούμε Σταύρο πάρα πολύ. Να είσαι καλά Σταύρο. Καλή σας μέρα. Καλημέρα στη Λάρνακα.